Για να πάρουμε μια άποψη τώρα από το κλουβί. Είναι τελειωμένο, το μόνο που θέλει είναι λίγο ακόμα πέρασμα με γυαλόχαρτο και βερνίκωμα. Τα ίστρα έχω βάλει και μια ποτίστρα χρειάζεται, θα βάλω μια κλασική αυτές τις πλαστικές. Λοιπόν, έχω βάλει και τον τουίτι μέσα ήδη, εδώ πέρα. Νάτος ο μάγκας. Λοιπόν, σκεπούλα όπως βλέπετε, πορτάκι. Το σιρταράκι του. Έχω κάνει και μια πουτανιά τώρα εδώ πέρα με την ταΐστρα. Θα το δούμε και από φλάγια. Φανταστείτε τώρα να είναι βερνικωμένο, έτσι. Λοιπόν, έχω βάλει την ταΐστρα μέσα. Και έχω κάνει και ένα κλαδάκι εδώ πέρα, δεν ξέρω τώρα αν φαίνεται, για να πατάει και να τρώει. Εδώ. Τουίτι, εντάξει, εντάξει, σ' άρεσε. Λοιπόν, αυτό είναι. Βέβαια, παιδιά, όποιος θέλει να κάνει, θέλει να βάλει το χέρι στην τσέπη αρκετά βαθιά και υπομονή. Εγώ παιδεύομαι 3 μέρες και για το ένα κλουβί θα κάνω 3. Και άλλη μια μέρα θα χρειαστεί αύριο για το λούστρο και όλα αυτά. Θέλει πολύ υπομονή και είναι και κουραστικό. Είναι χρονοβόρο πολύ, αλλά αξίζει, είναι ωραίο. Θα σας το δείξω και αύριο ολοκληρωμένο και βερνικωμένο και με την τροφούλα του και με το νεράκι του μέσα. Και τα υλικά τώρα που μου στήχησαν γύρω στα 100 ευρώ για τα 3 κλουβιά και μερικά δεν μου φτάσαν κιόλα. Λοιπόν, αυτά.